Καλυφτάρι. Δεν πειράζει, τώρα θα φάμε ωραία πράγματα. Τα έσοδα. Τα χαρτιά μου δεν πήρα γιατί με περιμένει ο Παναγιώτης. Δεν πιστεύω να έχεις άγχος. Εσύ που έχεις δημιουργήσει όλα αυτά, είναι δυνατόν να έχεις άγχος? Δεν έχω άγχος. Μια εταιρεία τόσο μεγάλη, σε τόσες χώρες δίνεις τα προϊόντα σου. Έρχομαι, πήρες εδώ την κουζίνα μας σε 2 σκαρμούτσους, τα έβαλες όλα στη σειρά. Θέλετε να έρθετε μετά να δοκιμάσετε? Κυνηγάω την παραγωγή. Έλα, Άγγελε, μαζί μου. Κυνηγάω την παραγωγή Λοιπόν, γιατί τσιμπολογάνε, μου τρώνε τις πιατέλες. θα δοκιμάσω και εγώ. Εννοείται, είσαι πολύ γλυκός αρχικά. Μαζί μας είναι τα Αλλαντικά Μουλκιώτη. Είναι μια οικογενειακή επιχείρηση από το 1922. Είστε στην αγορά και ασχολείστε με τα αλλαντικά. Και έχετε πάρει 28 βραβεία. Έτσι ακριβώς. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα βραβεία αυτά σε τι κατηγορία αφορούν? Είναι σε οργανοληπτική αξιολόγηση προϊόντων. Δεν κατάλαβα τίποτα. Με βάση το κρέας. Τι σημαίνει ανωτέρας οργανοληπτική? ποιότητας. Πώς Δηλαδή, το είπες? κάνουμε κάποιες αναλύσεις, Ναι. και βλέπουμε σε διάφορα στοιχεία που έχει το κρέας γευστικά και χαρακτηριστικά, επειδή είναι από ατόφιο κομμάτι κρέατος. Έτσι Ναι. ακριβώς. Έχουμε πάρει βραβεία. Άρα για την αριστείας. ποιότητα ουσιαστικά που έρχεται σε αναλογία σωστή με την γεύση. Έτσι. Είναι βραβεία ανωτέρας ποιότητας προϊόντων ποιότητας. με βάση το κρέας. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν αυτή η ελληνική οικογενειακή επιχείρηση που φτιάχνει αυτά τα πολύ ιδιαίτερα ποιοτικά προϊόντα έχει τη συνεργασία με το εξωτερικό, πάρα πολλές χώρες. Εξάγουμε σε 13 χώρες στο 13 εξωτερικό. χώρες. Ακριβώς. Δηλαδή σκέφτεσαι ότι η Ιταλία, η Ισπανία, η Γαλλία, Η Γερμανία είναι από τους μεγαλύτερους πελάτες μας. Σκέφτεσαι ότι έχουν τα δικά τους αλλαντικά και είναι καλά. Έρχονται όμως και επιλέγουν εσάς. Αυτό μας τιμάει. Το να παίρνει λουκάνικα η Γερμανία από εσάς κάτι σημαίνει. Το να έρχεται η Ιταλία και να παίρνει προσούτο από εσάς. Προσούτο πρόβιο. Πρόβιο, είναι διαφορετικό. Είναι παγκόσμια καινοτομία. Εσείς το έχετε ανακαλύψει. Έχετε την πατέντα. Έχετε τα δικαιώματα. Ακόμα δεν τα έχουμε καταχωρήσει. Αλλά είμαστε σε καλό δρόμο. Συνήθως το προσούτο είναι χοιρινό. Το προσούτο συνήθως είναι χοιρινό. Εμείς λοιπόν βγάλαμε το προσούτο το πρόβιο, το οποίο δεσπόζει αυτή τη στιγμή στα καλύτερα σαλόνια των μεγάλων ξενοδοχείων και των μεγάλων εστιατορίων. Άρα σε σεφ δίνετε περισσότερο. Έτσι ακριβώς, στην εστίαση. Και τώρα είπαμε να βγούμε και στο ράφι για να μπορέσει ο κόσμος να απολαύσει τα επιλεγμένα με άλλες αυτά συσκευασίες πιο μικρές, πολύ περιποιημένες όμως όπως τις βλέπω, για να μπουν μέσα στο σπίτι μας τα δικά σας προϊόντα. Να αρχίσω λίγο να βλέπω και να μου δείχνεις, γιατί είναι πολύ ιδιαίτερα. Έλα, Άγγελε, να δοκιμάσεις μέσα. Καινοτομίες. Χειρομέρι με σοκολάτα. Τι λες τώρα? Ναι. Και αυτό είναι παγκόσμια καινοτομία. Χειρομέρι με σοκολάτα. Βεβαίως. Πού το να δοκιμάσει ο Άγγελος? Είναι εδώ, Αγγελέ μου, έχει και πυρουνάκι εδώ. Α, τελειώτητα. Τόρμησα κατευθείαν, δεν πειράζει. Χειρομέρι με σοκολάτα. Χειρομέρι με σοκολάτα. Το οποίο υπάρχει και σε φετούλες ή πρέπει να το πάρουμε ολόκληρο? Βέβαια, υπάρχει και σε φέτες, βρίσκεται από εδώ. Άρα το βρίσκουμε και στο σούπερ μάρκετ. Των 150 γραμμαρίων. Ή όχι ακόμα? Αυτή τη στιγμή τα βρίσκουμε τα προϊόντα μας στην Σαρή 35 στην Αθήνα, στην περιοχή του Ψηρή. Εκεί έχετε ένα κατάστημα δικό σας. Εκεί έχουμε ένα ντελικατέσεν υπέροχο που μπορούμε να βρούμε όλη την γκάμα των αλλαντικών μέσα. Ωραία, το κρατάμε. Έχουμε στη Μάνδρατική στο άλλο κατάστημα, το οποίο είναι αλλαντοπολείο και κρεοπολείο, γιατί εμείς κάνουμε και επεξεργασία κρέατος και εκτροφή κρέατος. Είναι σημαντικό να πούμε λοιπόν ότι εκτρέφουμε τα ζώα και συνεργαζόμαστε και με μονάδες πάλι εντός ελληνικής επικράτειας. Άρα λοιπόν βρίσκουμε στην Αθήνα, στη Μάνδρα, στα ιδιόκτητα, και μετά έχουμε η εστίαση που τροφοδοτείται μέσω των ΜΑΡΤ, Cash and Carry, για να τροφοδοτηθεί η εστίαση, και σε ιδιαίτερα ντελικατέσεν επιλεγμένα και μίνι μάρκετ. Και νιώθεις υπέροχα απαλά τη σοκολάτα πάντως, έτσι, τη νιώθεις πάρα πολύ απαλά και ωραία. Είναι ισορροπημένα, το κρέας με τη σοκολάτα έχει πολλή ισορροπία. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι στην κατηγορία των καπνιστών. Είναι φιλέτο στήθος κοτόπουλο, από ατόφιο φιλέτο στήθος, το οποίο είναι καπνιστό και μπορεί να συνοδεύσει είτε σάντουιτς είτε σαλάτες. Εδώ κάνε μου μια περιγραφή. Εδώ έχουμε απάκι χοιρινό. Παραδοσιακή συνταγή Κρήτης. Η ποιότητα πρέπει να είναι πραγματικά πρώτη. Είναι κρέας. Και διάβασα για το κρέας και το πόσο λίπος μπαίνει μέσα, ότι κάνετε ολόκληρη. Η λιποπεριεκτικότητα, η σχέση κρέατος με λίπος είναι η ιδανική, τόσο ώστε για να διατηρήσει έτσι όπως διατηρήσαμε αυτά που δοκίμασε, Άγγελε. Λοιπόν, εδώ έχουμε σύγκλινο μάνις. Σύγκλινο μάλιστα, και έβαλες και πελαδάκι από πάνω. Έχει λαδάκι, έχει πορτοκαλάκι τριμμένο. Α, είναι εδώ. Εξαιρετικά. Εδώ έχουμε απάκι κοτόπουλο. Από ατόφιο φιλέτο στήθος, με μυρωδικά και βότανα. Εδώ έχουμε προσούτο από μαύρο χύρο.
Ωραία. Αρχαίγονη ελληνική φυλή, ελληνικό μαυροχύρο αυθεντικό πιστοποιημένο. Και τι ωραίες συσκευασίες εδώ, μορταδέλα, τα πιο κλασικά που μπορούμε να βρούμε. Έτσι. Ζαμπόν εδώ γαλοπούλας έχουμε ζαμπόν φούρνου. γαλοπούλος. Γιατί τα λέμε ζαμπόν? Γιατί είναι από Ζαμπόν ατόφιο μοσχαρίσιο. φιλέτο στήθος. Είναι από ολόκληρο κομμάτι κρέας, δεν είναι λεπτοτεμαχισμένα, δεν είναι από πάστες, είναι από ολόκληρα κομμάτια κρέατος. Άρα καταλαβαίνω ότι είναι το κρέας το οποίο το κάνεις έτσι, δεν είναι Έτσι ό,τι ακριβώς. να είναι, για να το πω πιο απλά. Εδώ Λοιπόν, εδώ έχουμε το προσούτο το πρόβιο, την παγκόσμια καινοτομία μας. δοκιμάσω? Εννοείται ότι θα δοκιμάσεις. είναι λίγο καπνιστό αυτό. Ελαφρώς. Πολύ ιδιαίτερο. Σε ορμάω κι εγώ. Πάρα πολύ ιδιαίτερο. Εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε. Καλά, εδώ είναι απίστευτο το προϊόν αυτό. Αυτό είναι ζαμπόν μοσχαρίσιο από ατόφιο μπούτι μοσχαριού με τρούφα. Μαύρη, με τρούφα άγρια, μέσα. Βέβαια. Και λουκάνικα πολύ ωραία βλέπω. Λουκάνικα χοιρινά γεμιστά με φέτα και ντομάτα. Κατσατόρε, κάνετε κατσατόρε. Είναι σαλαμάκι πρόβιο. Το λέμε αρβανίτικο. Είναι το κατσατόρε, είναι πολύ. Σαν κατσατόρε είναι. Σαν κατσατόρε. Κατσατόρε, αυτό το παίρνω, παιδιά. Και εδώ τι έχει, άπειρα προϊόντα, μεγάλη ποικιλία. Πόσα προϊόντα έχετε? Σαλάμι, αέρος μαύρου χείρου. Μόνο αυτό ένα τελευταίο, γιατί πρέπει να περάσω στις διαφημίσεις. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό είναι αέρος στικ με μαύρη τρούφα. Έλα τώρα. Βέβαια το δοκιμάζεις έτσι όπως είναι. Αυτό με κρασάκι, με κριτσινάκια. Με κρασάκι, με κριτσινάκι, σαν σνακ στο δρόμο. Ως Οπουδήποτε. και παριζάκι έχετε. Βέβαια, έχουμε Πες μου παριζάκι. λίγο τώρα για τα παιδιά. Με αυτό δίνω και τα δώρα. 10 τυχεροί, κερδίζετε πολύ ωραία δώρα. Μπαίνετε στο Instagram της εκπομπής για να τα κερδίσετε. Είναι ποιοτικό για τα παιδιά αυτό? Είναι από ολόκληρο Εάν κοτόπουλο. Αυτό. Μεγάλωσαν τα παιδιά μας με σαλαμάκι. σαλαμάκι, κοτόπουλο και με παριζάκι. Έτσι, πάρα πολλά προϊόντα που είναι χωρίς γλουτένη. Είναι σημαντικό να το πούμε. Έχουν βέβαια το σηματάκι τους όσα είναι χωρίς γλουτένη απάνω. Είναι gluten free αυτό. Ωραία. Πολύ ωραία. Αυτό είναι κοτόπουλο και έχεις και Ναι, κανονικό φαντάζομαι. έχει και κανονικό, έχει και μερακλίδικο. Συγχαρητήρια. Ήσουν εξαιρετικός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξαιρετικός. Χάρηκα. Καλή συνέχεια. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Διαφημίσεις ερχόμαστε.